Τηλεοπτικές κάμερες εκτιλήσονται ανθρώπινες ιστορίες. Οι Τουρκοκύπροι θεωρούν ότι μετά το χθεσινό αποτέλεσμα άνοιξε ο δρόμος για να απαλλαγούν από τον Ραούφ Ντενκτάς. Η ποιοτική ανάλυση του δημοψηφίσματος στα κατεχόμενα έχει την δική του σημασία. Χωρίς τον Ντενκτάς, τους γκρίζους λύκους και τους επίκους, το ποσοστό του ναι στα κατεχόμενα θα ήταν αρκετά υψηλότερο. Από τους Τουρκοκυπρίους, το 72% ψήφισε ναι και μόνο το 28% όχι. Ενώ από τους περίπου 41.000 επίκους που ψήφισαν, το 63% ψήφισε όχι και το 37% μόνο ψήφισε ναι. Ο λόγος που ψήφισε ναι το 42% των Τουρκοκυπρίων ήταν η ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Το 26% ψήφισε ναι γιατί επιθυμεί την Κύπρο ενωμένη και το 12% για να απαλλαγούν επιτέλους από τον Ντενκτάς. If the Greek side, Greek Cypriots carry on like this will encourage the partition of the whole island. So we are believing that they should think twice for the second referendum, and on the second referendum they should get the yes vote out. We wanted the same to happen in the south side, but we are heartbroken. Στα κατεχόμενα η σημερινή ημέρα, η επόμενη δημοψηφίσματος, ήταν η πιο ήρεμη των τελευταίων μηνών. Τώρα πλέον όλοι περιμένουν την ανταπόκριση της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της διεθνούς κοινότητας στην θετική ψήφο που έδωσαν οι Τουρκοκύπροι στο δημοψήφισμα. Για πολλούς Εννοκυπρίους τα κατεχόμενα μετά το δημοψήφισμα θα παραμείνουν άγνωστο για πόσο ακόμα μια ανοιχτή πληγή που πονά δεκαετίες τώρα, ανεξάρτητα από την καλή σχέση που διατηρούν με τους Τουρκοκυπρίους. Der wahlmachende Grieche Panayotis und der Türke Aziz eine Runde um ihr gemeinsames Haus. Ob Panayotis eines Tages wirklich wieder hier leben wird oder wird er immer ein Gast bleiben in seiner Heimat und immer an einem Checkpoint kontrolliert werden? Ein Checkpoint, der ab 1. Mai auch die Außengrenze der EU sein wird. So lange, wie die meisten Griechen fühlen wie Panayotis. Noch größer als die Sehnsucht ist die Angst. Οι Τουρκοκύπροι ελπίζουν το ναι που διαμήνυσαν στη διεθνή κοινότητα να τους φέρει πιο κοντά στην Ευρώπη και η φωνή τους, πνιγμένη τόσα χρόνια στο σκοτάδι του αυταρχικού και ανελεύθερου καθεστώτος Ντενκτάς, επιτέλους να ακουστεί με συμπάθεια και κατανόηση. Πάμε να δούμε λοιπόν και το κλίμα στα κατεχόμενα. Εκεί βρίσκεται ο απεσταλμένος μας Αλέκος Μάρκελος. Αλέκο. Προκόπη, κυρίες και κύριοι, μεταφέροντάς σας το κλίμα και ολοκληρώνοντας ουσιαστικά αυτήν την αποστολή και την παρουσία της ΕΡΤ στα κατεχόμενα, να σας πω ότι εδώ πνέει ένας άνεμος ελπίδας και αισιοδοξίας. Η γεύση όμως αυτής της ελπίδας είναι ταυτόχρονα γλυκιά και πικρή. Γλυκιά γιατί ελπίζουν ότι η διεθνής κοινότητα μετά από το ξεκάθαρο ναι των Τουρκοκυπρίων θα στρέψει με θέρμη το βλέμμα της και τις προσπάθειές της προς αυτήν την πλευρά, και πικρή γιατί παρόλο που γνώριζαν ότι αυτό θα ήταν το αποτέλεσμα από την ελληνοκυπριακή πλευρά, έχουν το δικαίωμα να ελπίζουν σε μια ενωμένη Κύπρο. Το δήλωσαν με το πλέον κατηγορηματικό τρόπο με το αποτέλεσμα του ψηφίσματος και δήλωσαν ξεκάθαρα ότι επιθυμούν το μέλλον τους να είναι σε μια ενωμένη Κύπρο και με ευρωπαϊκή προοπτική. Κοιτούν δυτικά οι πραγματικοί Τουρκοκύπροι και θέλουν πραγματικά να απαλλαγούν από τον Ντενκτάς, να σταματήσει δια της βίας το μέλλον τους να εξαρτάται από τον Ντενκτάς, από τους γκρίζους λύκους, από τους επίκους και από την Τουρκία. Επαναλαμβάνω ότι αυτό το δήλωσαν με τον πιο κατηγορηματικό τρόπο, με το αποτέλεσμα του δημοψηφίσματος. Εκεί λοιπόν ερμηνεύεται το γλυκό και πικρό που σας έλεγα. Κλείνοντας λοιπόν αυτήν την παρουσία εδώ, να σας υποσημειώσω και να υπενθυμίσω σε όλους ότι αυτό που βλέπετε πίσω μου, όσο και αν είναι σκοτεινό, τα φώτα στο βάθος είναι η ελεύθερη Λευκοσία. Εδώ που βρίσκομαι είναι η κατεχόμενη Λευκοσία. Το σκοτεινό κομμάτι ανάμεσα είναι η πράσινη γραμμή, η νεκρή ζώνη. Είναι η τελευταία ευρωπαϊκή πρωτεύουσα που παραμένει διχασμένη και μάλιστα δια της στρατιωτικής βίας. Προκόπη. Αλέκο, σε ευχαριστούμε.